Καλημέρα σας. Είμαι ο Γιώργος Μπούκης, είμαι πρόεδρος της Συνεταιριστικής Τράπεζας Καρδίτσας από την Ελλάδα και ήρθαμε στο συνέδριο του ΦΕΜΠΕΑ ως υποψήφια μέλη. Η Συνεταιριστική Τράπεζα Καρδίτσας ιδρύθηκε το 1994 σαν μια τράπεζα πολυμετοχική. Σήμερα έχει 6.500 μέλη και 20.000 περίπου πελάτες. Ιδρύθηκε ως ένα εναλλακτικό πιστωτικό ίδρυμα της χώρας μας, προκειμένου να διαχειρίζεται κεφάλαια της περιοχής μας, τα οποία αναμένουν στην περιοχή προς όφελος των κατοίκων και των μελών της. Είναι σημαντικό διότι πρέπει να υπάρχει μια εναλλακτική λύση στην χρηματοδότηση των επιχειρήσεων, στην υγιή χρηματοδότηση των επιχειρήσεων και όχι στα σκληρά οικονομικά κριτήρια τα οποία επιλέγουν οι συστημικές τράπεζες. Υπάρχει μια πιο ανθρώπινη προσέγγιση στις δικές μας τράπεζες, μια κατανόηση περισσότερο των αναγκών των κατοίκων των περιοχών μας και είναι πιο εύκολη η πρόσβασή τους στο τραπεζικό σύστημα.